Είμαστε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, κυρίες και κύριοι. Για όσους ανοίξατε τους δέκτες σας τώρα, κοντά μας ο Δήμαρχος ΚΟ, κύριος Θεοδόσης Νικηταράς, απαντά σε πολλά και διάφορα. Μιλήσατε, Δήμαρχε, για το ότι πρέπει να στρέψουμε το βλέμμα μας στο μέλλον. Βεβαίως, για να δούμε το μέλλον, πρέπει να γνωρίζουμε το παρελθόν μας. Γιατί αν δεν κατέχω το παρελθόν μου, δεν μπορώ να περάσω στο παρόν και ούτε να προχωρήσω στο μέλλον. Με δεδομένο λοιπόν αυτό και με δεδομένα αυτά που είπατε στην συνέντευξη που προανέφερα στο βήμα της ΚΟ, έρχομαι να σας ρωτήσω. Ζητάτε η ΚΟΣ και θέλετε να είναι πρωταγωνιστής. Μάλιστα, λέτε ότι πρέπει να είναι πρωταγωνιστής και ότι κοιτάμε μπροστά. Σε ποιο έργο είμαστε πρωταγωνιστές και προς ποια κατεύθυνση κοιτάμε, κύριε Δήμαρχε? Πριν απαντήσουμε στο αν πρέπει η ΚΟΣ να είναι πρωταγωνιστής, θα πρέπει να τεκμηριώσουμε αν μπορεί να είναι πρωταγωνιστής. Και να επεκτείνουμε τη σκέψη μας και να πούμε ότι πρέπει αφού μπορεί. Ναι, μπορεί, αλλά λοιπόν, δεν θα πρέπει να ξέρουμε σε ποιο έργο. Όλα αυτά λοιπόν που είπα πριν, ναι, δίνουν μία απάντηση που θα έλεγα ότι είναι μονοσήμαντη. Ότι αυτός ο ευλογημένος τόπος, εάν σωστά πορευτεί, μπορεί και πρέπει να είναι πρωταγωνιστής. Να είναι, Δήμαρχέ μου, να μην είναι σε τραγωδία όμως πρωταγωνιστής. Προς ποια κατεύθυνση? Αυτό. Ποιο είναι το έργο που θα είμαστε πρωταγωνιστές? Κοιτάξτε, νομίζω ότι είμαστε ένας λαός φύση και θέση αισιόδοξος και θα έλεγα ότι και εμείς οι ΚΟ είμαστε πράοι ως χαρακτήρες, άνθρωποι δεκτικοί, εξωστρεφείς, ναι. Άρα δοτικοί πολύ. Ναι, υπέρ το δέον πολλές φορές. Ναι. Και θεωρώ ότι επιφυλάσσουμε μια καλύτερη μοίρα για τον τόπο μας. Άρα λοιπόν προφανώς δεν θέλουμε να ζήσουμε στιγμές τραγωδίας, γιατί αυτό παραπέμπει σε αυτοχειριασμό. Εάν δηλαδή εμείς τελικά οι ίδιοι βάλουμε τα χέρια μας και βγάλουμε τα μάτια μας. Αυτοχειριασμός σημαίνει ότι θέλουμε να αυτοκτονήσουμε. Όχι, προφανώς. Θέλουμε οτιδήποτε κάνουμε να μπορεί να στεφθεί από επιτυχία ή, εν πάση περιπτώσει, να έχει μία προοπτική και να έχει και μία συνέχεια. Άρα εκτιμώ ότι οποιοδήποτε βήμα και αν γίνεται από την τοπική αυτοδιοίκηση, στην προκειμένη περίπτωση ιστορικά από εμάς, που είμαστε στα πράγματα, από μένα προσωπικά, που μπορεί να έχω την κορυφαία ευθύνη στον τόπο μας αυτή την περίοδο. Εάν συνοδεύεται από την ενότητα της κοινωνίας, από την συστράτευση των ενεργών πολιτών, που εγώ πιστεύω απίστευτα στις δυνάμεις του λαού μας, εάν συνοδεύεται από την ενεργοποίηση των νέων ανθρώπων, επίσης πιστεύω ακράδαντα στα νέα παιδιά. Ξέρετε, εμείς με τον ένα με τον άλλο τρόπο τη δική μας σφραγίδα και το δικό μας αποτύπωμα το έχουμε αφήσει. Όμως αυτόν τον τόπο θα τον ζήσουν, θα τον βιώσουν οι επόμενες γενιές, οι γενιές που τώρα μεγαλώνουν. Εάν δεν εμπιστευτούμε αυτές τις γενιές, να τις αφουγκραστούμε, να δούμε την ΚΟ μέσα από τη δική τους οπτική, πώς βλέπουν τα πράγματα οι νέοι άνθρωποι, πώς βλέπουν την κοινωνία που πρέπει να οικοδομηθεί για να μπορούν να ζήσουν καλύτερα σε σχέση με εμάς. Εάν δεν τους ακούσουμε τώρα, σφάλουμε. Εάν όμως τους ακούσουμε και υιοθετήσουμε κάθε θετική σκέψη που οδεύει προς αυτή την κατεύθυνση και στρατεύεται με αυτή τη συλλογιστική που είπα πριν, θεωρώ ότι είμαστε σε καλύτερη μοίρα. Και νομίζω ότι όχι μόνο τραγωδίες δεν θα ζήσουμε στο μέλλον, αλλά θα είμαστε ευτυχείς, γιατί θα λέμε «Να η ΚΟΣ». Η ΚΟΣ που ονειρευόμαστε, την ΚΟ που κατοικούμε, την ΚΟ που βιώνουμε, την ΚΟ που αναπνέουμε, αυτή είναι η ΚΟΣ.
Θα συμφωνήσω μαζί σας, κύριε Δήμαρχε, ότι όντως η Κος είναι ένα νησί ανοιχτό, δοτικό και ειδικά στον κόσμο που επέλεξε να το κάνει η πατρίδα της καρδιάς του. Ξέρουμε ότι έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι οι μόνοι άνθρωποι που δεν έχουμε κάνει σύλλογο ακόμα στην Κο. Μάλλον. Θα το πω αλλιώς αυτό. Αφήστε επειδή είδα ότι πηγαίνετε προς τα εκεί. Αφήστε το, θα το σχολιάσω αργότερα. Λοιπόν, οι μόνοι που δεν έχουμε κάνει σύλλογο στην Κο, να ξέρετε ότι είμαστε οι Κόοι τελικά. Και σημειώστε το, ίσως κάποια στιγμή πρέπει να το δούμε. Λοιπόν, γιατί το λέω όμως αυτό. Θα πρέπει όμως ταυτόχρονα να παραδεχθούμε και κάποια λάθη, παραβλέψεις, προβλήματα που υπήρξαν. Και τι εννοώ. Ειδικά στις δεκαετίες του 80, του 90, που και εσείς και εγώ τις έχουμε ζήσει πολύ καλά, γνωρίζουμε ότι υπήρξε, επιτρέψτε μου την έκφραση, ένας εκμαυλισμός των Κοών από το πολύ και εύκολο χρήμα που έπεσε στο νησί. Εκείνες οι εποχές ήταν αυτό που λέγαμε οι χρυσές αγελάδες, οι παχές αγελάδες. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Γαλουχήθηκαν γενιές ολόκληρες με αυτό το πνεύμα. Και γενιές που έμαθαν ότι όλα αυτά είναι αυτονόητα, δεδομένα, οι παροχές. Και όλοι εμείς, να σας θυμίσω ότι στην άκρη του πουθενά, και πάλι επικαλούμε την ιδιότητα του μηχανικού, στην άκρη του πουθενά βλέπαμε γκαρσονιέρες να ξεφυτρώνουν. Αντί να φυτεύουμε ντομάτες και πατάτες, φυτεύαμε γκαρσονιέρες, οι πάντες. Γιατί αν πούμε και αυτό που λέει ο θυμόσοφος λαός, αν ήταν η ζήλια ψώρα, θα είχαμε γεμίσει όλοι. Λοιπόν, ποιο είναι τώρα το πνεύμα της αισθητικής ταυτότητας που υπάρχει σε αυτό το νησί, με δεδομένο ότι περάσαμε κάποιες γενιές πλουσιοπάροχες, αλλά με το κακό που μας έκαναν, και αν τελικά η Κος, εξακολουθώ να το λέω γιατί θέλω να γίνει απόλυτα κατανοητό, κύριε Δήμαρχε, ανήκει στους Κόους ή διαμορφώνεται, δομείται για να ανήκει στους τουρίστες που θα μας έρθουν. Είτε αυτοί είναι τουρίστες πλούσιοι, είτε αυτοί είναι τουρίστες φτωχοί. Σας πήρα λίγο έτσι. Ανοίξατε ένα μεγάλο μέτωπο το άνοιξα, με μία ερώτηση, παύλα τοποθέτηση, ναι, που θα επιχειρήσω να την προσεγγίσω όμως και στη συνέχεια, αν θεωρήσετε ότι κάποτε σας καλύπτω, επανέρχομαι. Αυτά που θα πω έρχονται ως συνέχεια αυτών που είπα και πριν, για τους συμπατριώτες μας που μας παρακολούθησαν. Είπα λοιπόν ότι η Κος ευτύχησε, γιατί εγώ θα έλεγα ευτύχησε, ακόμα και τα πέτρινα χρόνια της μετανάστευσης, να είναι ένας τόπος πλούσιος που έδινε την δυνατότητα, εν πάση περιπτώσει, έστω και υπό τις συνθήκες εκείνες, να μπορεί να επιβιώσει ή να βιοπορίζεται ο Κόος. Ήταν η περίοδος μετά τον πόλεμο. Ακολούθησε ως ιστορική εξέλιξη, γιατί ξέρετε, αυτό που είπα στην αρχή, ότι είμαστε μία κουκκίδα ιστορικά, θα πρέπει όταν προσεγγίζεις κάτι για να είσαι ψύχρεμος παρατηρητής και να αποτιμάς ψύχρεμα τα γεγονότα, να στέκεσαι 2 βήματα πιο πίσω για να μπορείς να βλέπεις με ένα αποστασιοποιημένος και με ένα εύρος αυτό που έχεις απέναντί σου και θες να το αξιολογήσεις. Να το δεις λίγο μπροστά και λίγο πίσω. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι η τουριστική ανάπτυξη ήρθε ως μία αναγκαιότητα, θα έλεγα, και ειδικά στο νησί της Κο, μετά την μεταπολίτευση, μετά το 1974, άρχισαμε να το βλέπουμε να εξελίσσεται με ραγδαίους ρυθμούς. Συνέβησαν όσα κακώς συνέβησαν τότε σε σχέση με την άναρχη ανάπτυξη εκείνης της περίοδου. Έγιναν βήματα και έγιναν προσπάθειες. Μακάρι να μπορούσαμε να είμαστε σε ένα καλύτερο επίπεδο τότε προετοιμασίας και η αυτοδιοίκηση αλλά και σε εθνικό επίπεδο και να μπορούμε να αποτιμούμε εκείνη την περίοδο ιστορικά με άλλους όρους. Δεν συνέβη όμως αυτό με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, με το στοιχείο του υποκειμενισμού που μπορεί να διακρίνει κάθε άποψη δημόσια, έτσι και εμείς την προσεγγίζουμε αυτή. Πάμε τώρα στο οικονομικό αντικείμενο εκείνης της περίοδου. Είναι αλήθεια ότι το χρήμα έρεε ή εν πάση περιπτώσει φαινόταν ότι έρεε. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές αυτό το χρήμα δεν ήταν δικό μας. Ήταν ένα χρήμα ξένο, ήταν ένα χρήμα δανεικό. Δεν το ξέρανε όμως τότε. Ναι, δηλαδή ήταν όμως μία επίπλαστη εφορία, θα έλεγα, περί των οικονομικών δεδομένων, όπου όχι μόνο οι Κόοι, αλλά όλοι οι τουριστικοί προορισμοί, όλοι οι προορισμοί που είχαν τη δυνατότητα να αναπτυχθούν τουριστικά, ζούσαν κάτι αντίστοιχο και κάτι ανάλογο. Έζησαν μέσα σε ένα καθεστώς, θα έλεγα, πράγματι παχαίων αγελάδων. Και αυτό το καθεστώς δεν έχει να κάνει μόνο με την τουριστική ανάπτυξη, αλλά έχει να κάνει και με την Ελλάδα μιας
περίοδου 10-15 χρόνων, που ευτύχησε τουλάχιστον τα μεγέθη σε ό,τι αφορά την ποιότητα της ζωής μας να είναι πολύ καλά και σαφώς για όσους τα ζήσαμε να είναι πολύ καλύτερα από το σήμερα. Βέβαια, θα έλεγα ότι η έννοια του εκμαυλισμού, ο όρος εκμαυλισμός είναι ένας όρος σκληρός. Προκλητικός. Και θα έλεγα ότι εγώ, δεν είναι παρένεση προς εσάς, αλλά θα έλεγα ότι πρέπει να τον αποφεύγουμε, γιατί ξέρετε, εκμαυλισμός έχει να κάνει και με το ξεπούλημα της ψυχής μας. Δεν ήταν ακριβώς ξεπούλημα της ψυχής μας ή δεν ήταν ξεπούλημα της ψυχής μας. Ήταν μία λάθος αντίληψη που είχαμε διαμορφώσει, που είχαν διαμορφώσει εγώ τότε ακόμα ήμουν φοιτητής. Και τα ζούσα ως φοιτητής και ως φοιτητής εργαζόμενος κιόλας σε τουριστικές επιχειρήσεις τα καλοκαίρια μου, γιατί και εγώ έπρεπε να κάνω το χειμώνα μου ως φοιτητής και κάθε καλοκαίρι δούλευα. Δούλευα, αλλά έβγαζα χρήμα ικανό τον χειμώνα μαζί με αυτό που μου έστελνε η μάνα μου να με συντηρήσει, για να λέμε τα πράγματα όπως έχουν. Αλλά εκείνη την περίοδο με το χρήμα που υπήρχε, ο κόσμος ζούσε. Και να σας πω και κάτι, καλώς ζούσε ο κόσμος. Στο κάτω-κάτω, γιατί ζούμε? Θέλουμε να ζούμε καλά. Θέλουμε να έχουμε μία ποιότητα στη ζωή μας. Βέβαια, αυτή την ποιότητα πολλές φορές την οδηγούμε στην υπερβολή. Στην χωρίς μέτρο ζωή μας. Το ζήσαμε αυτό. Και ερχόμενοι στο σήμερα, αποτιμώντας το χθες, θεωρώ ότι όλα αυτά που ζήσαμε τότε είναι ένα παράδειγμα προς αποφυγή για όλους μας, θεωρώ. Ακριβώς. Με την εμπλοκή του καθενός άμεσα ή έμεσα. Εγώ σε μικρότερη ηλικία το είδα να συμβαίνει μπροστά μου, άλλοι το έζησαν. Είναι αλήθεια ότι οι γενιές γαλουχήθηκαν με αυτό, κάποιες γενιές κόων, και αντιστοιχεία σε άλλα νησιά το ίδιο προφανώς και σε άλλες περιοχές το ίδιο συμβαίνει, και παιδιά που έζησαν την ευημερία και που ξαφνικά ζορίστηκαν μέσα στην οικονομική κρίση. Αυτό όμως, εάν το δείτε λίγο πιο μακροσκοπικά και αποστασιοποιημένα και αποφορτισμένα, όπως είπατε πριν, συμβαίνει ιστορικά. Συνέβη και εδώ. Και ξέρετε, η νέα γενιά, η γενιά που είναι τώρα στα 20 της, για σκεφτείτε τι έζησε. Από τα 10 της ζει μια οικονομική κρίση, ζει μέσα στην οικογένεια τον πατέρα και τη μητέρα να συζητά από το πρωί μέχρι το βράδυ πώς θα τα βγάλουμε πέρα που δεν τα βγάζουμε. Εδώ στην ΚΟ να έρχεται ο σεισμός το 17 και να τα ανατρέπει όλα, να έρχεται το μεταναστευτικό, πόλεμος είναι και αυτός. Μετά ο κορονοϊός. Ξέρετε, πόλεμος είναι και αυτός. Όλες αυτές οι βίαιες καταστάσεις που ζούμε και τα βίαια γεγονότα είναι ένας ειρηνικός πόλεμος που μπαίνει μέσα στο σπίτι μας, μπαίνει στην καθημερινότητά μας και την μεταβάλλει. Άρα λοιπόν αυτά τα παιδιά που στη συνέχεια έζησαν και το κύμα της πανδημίας. Για δείτε το αθροιστικά τι έχουν ζήσει τα τελευταία 10-12 χρόνια. Λίγες είναι οι στιγμές που χάρηκαν στον αντίποδα όλων αυτών που λέγαμε ότι πριν γενιές έζησαν πλουσιοπάροχα. Άρα λοιπόν ιστορικά, να μου πείτε τώρα αυτή η γενιά θα είναι μια δυστυχισμένη γενιά? Μπορεί και να μην είναι. Εγώ λέω όχι. Και θα σας φέρω το παράδειγμα της περίοδου εκείνης που είπα πριν, 50-60. Ήταν τα δύσκολα, τα πέτρινα χρόνια. Ξέρετε πόσες φορές οι μεγαλύτεροι από εμάς, ακόμα και εγώ που είμαι μικρότερος σε ηλικία, λέω αχ, εκείνα τα χρόνια μπορεί να ήμασταν φτωχοί, αλλά ήταν καλύτερα χρόνια. Προοπτική ζωής όμως. Ήταν καλύτερα χρόνια. Ακριβώς. Και το καλύτερα χρόνια έχει να κάνει λίγο και με την ποιότητα της ζωής μας. Έχει να κάνει με την ίδια την ψυχή μας. Ακριβώς. Έχει να κάνει με το πώς εμείς αντιλαμβανόμαστε τις ανθρώπινες σχέσεις. Όταν λοιπόν μπορείς να διατηρήσεις αυτές τις ανθρώπινες σχέσεις, μπορεί το εισόδημά σου να μην είναι αυτό που είναι, αλλά ως άνθρωπος να ζεις πολύ καλύτερα. Γιατί εν τέλει αυτό που έχει σημασία, και να σας δώσω το λόγο εφόσον σας κάλυψα και σε αυτή σας την ερώτηση, σημασία έχει να ζεις ως άνθρωπος, όχι ως μέγεθος. Χαίρομαι που σας ακούω να το λέτε αυτό, Δήμαρχε, γιατί ακριβώς αυτό ήθελα να σας επισημάνω και με αυτή την έννοια προκλητικά χρησιμοποίησα την λέξη εκμαυλισμός. Γιατί είχαμε ποιότητα, όπως λέτε, ανέβηκε ποιότητα, αλλά
τελικά δεν ήταν μάλλον αυτή η ποιότητα ζωής που έπρεπε να επιλέξουμε, ώστε να μας δώσει τα στηρίγματα εκείνα της ζωής μας, να μπορέσουμε στο μέλλον να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε δυσκολία. Δυστυχώς η ποιότητα ζωής τότε μετατράπηκε σε ακριβά αυτοκίνητα, σε πανάκριβες μονοκατοικίες και ας μην το σχολιάσουμε παραπάνω, αλλά αντιλαμβάνεστε. Ξέρετε, είναι αυτό που λέμε, ότι στη ζωή μας πρέπει να μετανιώνουμε για αυτά που δεν έχουμε πράξει. Για αυτά που πράξαμε πρέπει ως εμπειρία πλέον να τα αποτιμούμε. Που σημαίνει εντάξει, ότι αυτά τα ζήσαμε, ναι. Τα είδαμε, τα αποτιμήσαμε και προφανώς στα επόμενα βήματά μας εμείς ως ενεργά όντα αυτής της διαδικασίας της εξελικτικής, αλλά και οι νεότεροι ως άνθρωποι που ακούν ή διαβάζουν τι συνέβη στο παρελθόν, θα υιοθετήσουν σκέψεις ωριμότερες, πιο σόφρονες, για να κάνουν τα επόμενα βήματά τους. Το εύχομαι να είναι έτσι. Θα σας γυρίσω πάλι σε μία, ας το πούμε, θρησκευτικού περιεχομένου ερώτηση. Η γνωστή καθηγήτρια του Πανεπιστημίου της Μπολόνια, η Ιζαμπέλα Μπαλτίνη, μετά από χρόνων εργασία εδώ στην ΚΟ, έχει αναπαραστήσει και ψηφιακά πώς ήταν, και σας παραπέμπω στη σελίδα 297 του τόμου της Ιεράς Μητροπόλεως, η παλαιοχριστιανική βασιλική του Αγίου Γαβρίλ. Και στις σελίδες 301-302 του ιδίου τόμου μας δίνει εικόνες πώς ήταν το παλαιό επισκοπείο, οι δύο βασιλικές και ο ιδιαίτερος χώρος που ίσως είναι πανδοχείο για τους πιστούς επισκέπτες. Όλα αυτά βρίσκονται κοντά στο οδείο της ΚΟ. Η Δημοτική Αρχή σκέφτεται να τα αξιοποιήσει, να τα φροντίσει και με σεβασμό να τα παραδώσει στις επόμενες γενιές. Γιατί το λέω αυτό, γιατί όταν δούμε τώρα πώς είναι η Βασιλική του Αγίου Γαβρίλ... Καταρχήν να πούμε ότι η Βασιλική του Αγίου Γαβρίλ είναι στο παραλιακό μέτωπο και δεν είναι κοντά στο... Όχι. Το ένα θέμα είναι η Βασιλική του Αγίου Γαβρίλ και το άλλο θέμα είναι αυτά που βρίσκονται κοντά στο οδείο. Ναι. Τα υπόλοιπα που σας είπα... Αξίζει τον κόπο να πούμε στους συμπατριώτες μας ότι η Βασιλική του Αγίου Γαβρίλ είναι στο παραλιακό μέτωπο. Ακριβώς. Προς Ψαλίδη, μετά το ξενοδοχείο Θεοδόρου, όπως συνηθίζουμε να λέμε, στο δεξί μας χέρι. Είναι αυτοί οι κύονες που βρίσκονται εκεί. Είναι θαμμένοι, και είναι αυτή τη στιγμή, αν περάσετε μετά την κακοκαιρία, έχει 1 μέτρο νερό. Μου δώσατε την ευκαιρία σε αυτό να πω, ίσως αυτό που έπρεπε να είχαμε αναδείξει λίγο περισσότερο στην κουβέντα μας, ποιος θα έπρεπε να είναι ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης και ποιος τελικά είναι. Υπάρχει καμία αμφιβολία ότι εάν η τοπική αυτοδιοίκηση είχε την ευθύνη και την αρμοδιότητα και για τους αρχαιολογικούς χώρους, για την ιστορία της δηλαδή, εμείς τα ζούμε, εμείς είμαστε εδώ και τα παιδιά μας θα βρίσκονται εδώ. Δεν θα βρίσκεται εδώ κανένας επαΐων από το απρόσωπο κράτος που αποφασίζει για αυτά. Και γι' αυτό πολλά από αυτά τα μνημεία δυστυχώς βρίσκονται σε ένα καθεστώς εγκατάλειψης. Επειδή με ρωτήσατε τι μπορεί να κάνει ο Δήμος. Ξέρετε πόσες φορές εγώ έχω πει ελάτε, εάν δείτε τις επιστολές που έχω στείλει, εάν κάτσω να σας πω για τις παραστάσεις που έχω κάνει στα Υπουργεία μέσα σε 2,5 χρόνια, εάν δείτε τις προτάσεις που έχω κάνει προκειμένου να αναδείξουμε τους αρχαιολογικούς χώρους. Εδώ θα σας δώσω τώρα ένα μικρό παράδειγμα. Το επόμενο διάστημα θα υπογράψουμε με το Υπουργείο Πολιτισμού σύμβαση προκειμένου να αναλάβουμε την ευθύνη εμείς ως Δήμος να καθαρίζουμε τους αρχαιολογικούς χώρους. Μάλιστα. Θα και όχι μόνο να καθαρίζουμε τους αρχαιολογικούς χώρους με δικά μας χρήματα. Ναι. Δηλαδή, προσέξτε να δείτε τώρα τι γίνεται. Έρχεται το κράτος, παίρνει τα έσοδα από την επίσκεψη στους αρχαιολογικούς χώρους, τα κρατάει, πάνε όπου πάνε, εν πάση περιπτώσει, και ερχόμαστε εμείς, οι οποίοι εγκαλούμε το κράτος γιατί δεν ανταποδίδει τουλάχιστον από τα έσοδα αυτά να κρατάει καθαρούς τους αρχαιολογικούς χώρους, όμως αναγνωρίζοντας αυτές τις παθογένειες, είτε έπρεπε να σταθούμε απέναντι διαμαρτυρόμενοι και να δείχνουμε με το δάχτυλο την κεντρική εξουσία και να λέμε τι κάνετε, αλλά να είναι προσπέλαστοι οι αρχαιολογικοί χώροι από τα χόρτα κλπ. Ή έπρεπε να πούμε βάζουμε το χέρι στην τσέπη, προκειμένου να βοηθήσουμε να καθαρίσουμε τους αρχαιολογικούς χώρους. Και θέλω να σας πω ότι στη σύμβαση αυτή θα υπογράψουμε και για την δυνατότητα που θα έχει η αρχαιολογική υπηρεσία με χρήματα που θα δώσει ο Δήμος, να γίνουν μελέτες μικρής κλίμακας αλλά αξιοπρόσεκτης σπουδαιότητας σε σχέση με τους αρχαιολογικούς χώρους, πώς μπορούμε να τους αναδείξουμε, πώς μπορούμε να τους υποστηρίξουμε, πώς μπορούμε να τους φωτίσουμε. Είναι ένας θησαυρός και παραμένει κυριολεκτικά στο σκοτάδι. Και όλα αυτά τώρα
από το κίνητρο που μου δώσατε να αναφερθώ στον Άγιο Γαβριήλ και στην παλαιοχριστιανική εκεί. Κάπως έτσι είναι οι περισσότεροι αρχαιολογικοί χώροι. Δηλαδή παλεύουμε με νύχια και με δόντια όταν το αυτονόητο είναι ότι αυτά ως ευθύνη έπρεπε να ανήκουν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί αυτά είναι η κληρονομιά Πώς έχω μας, εγώ η την παράδοσή πολεοδομία μας. στην ευθύνη μου. Ναι. Γιατί να μην έχω και μια αρχαιολογική υπηρεσία στην ευθύνη του Δήμου. Με αρχαιολόγους. Οτιδήποτε γίνεται να γίνεται με τη δική τους εποπτεία. Εγώ θα πληρώνω, εγώ θα καρπούμε όμως το έσοδο, εγώ. Και να απολογηθώ στον Coca-Cola ως το λαό μου, εάν δεν ανταποδώσω απέναντι στην ιστορία μου. Να δείτε μετά όλοι αυτοί οι χώροι που παραμένουν ανεκμετάλλευτοι, τι αξία θα είχαν. Και όλος αυτός ο πλούτος που τελείωνε η πνώση, γιατί υπάρχει ένας πλούτος. Δεν μπορώ εγώ να διανοηθώ ότι έχουμε ένα αρχαίο θέατρο 13.000 θέσεων στην περιοχή Αμπαύρη, αντίστοιχο και εφάμιλο με αυτό της Εφέσου, ένα θέατρο που εάν θα μπορούσε να δει το φως του ήλιου, θα μπορούσε να αποτελέσει ένα ισχυρότατο κίνητρο για τον επισκέπτη και μία προστιθέμενη αξία τεράστια για την ΚΟ, που όμως κάθε φορά που το κάνω θέμα στην Αρχαιολογική Υπηρεσία και στο Υπουργείο μου λένε έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά εδώ δεν μπορούμε να ανοίξουμε πληγές σε εφιστάμενα αρχαία που πρέπει να τα συντηρήσουμε. Το βλέπετε 4 και 5 χρόνια μετά το σεισμό, ακόμα πονάμε. Ακριβώς. Πώς να τα ανοίξουμε, λέει αυτό ως μέτωπο. Και λέω να μπούμε εμείς μπροστά, εμείς θα το πληρώσουμε. Άσε, δεν έχουμε τους ανθρώπους, δεν έχουμε... Και ξέρετε, η αρχαιολογία είναι ένα κρατήδιο, θα έλεγα. Δεν μπορείς παρά τις δικές σου προθέσεις. Και μια πληγή που αιμορραγεί μονίμως. Μια πληγή που αιμορραγεί. Εγώ στο θέμα, για παράδειγμα, του αρχαίου θεάτρου, επειδή με έχει κυριεύσει και το πείσμα, θα έλεγα, γιατί θεωρώ αδιανόητο αυτός εδώ ο χώρος να μην είναι γνωστός στους κόους και να μην είναι γνωστός στους επισκέπτες και να μην αποτελεί ένα διαμάντι, ένα στολίδι για την σύγχρονη ΚΟ με σημείο αναφοράς την ιστορία της. Έχω πεισμώσει και λέω ότι σήμερα είναι, αύριο είναι, μεθαύριο, το μεθαύριο αντιλαμβάνεστε χρονικά πώς τοποθετώ, αλλά αυτό θα το πετύχουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσουμε στο έλεος του Θεού, να παραμένει ανυπνώσει, να παραμένει εκεί που είναι. Έχουμε την δυνατότητα, εάν κάποτε αποφασίσουν και δουν λίγο πιο ρεαλιστικά τα πράγματα, θεωρώ ότι εμείς ως τοπική αυτοδιοίκηση και εγώ ειδικά την περίοδο που θα συνεχίζω να είμαι στα δρόμενα του νησιού, θα είμαι στην πρώτη γραμμή για να το υλοποιήσουμε αυτό, αλλά και άλλα πολλά. Και θεωρώ το γεγονός ότι η προγραμματική σύμβαση που υπογράφουμε μετά από 30 χρόνια περίπου με το Υπουργείο Πολιτισμού που θα υπογράψουμε το επόμενο διάστημα, είναι μια κατάκτηση για την τοπική κοινωνία. Μάλιστα. Και έρχεται και αυτή να προσθεθεί σε άλλα πράγματα, μικρά ή μεγάλα, που γίνονται αυτή την περίοδο και συνθέτουν όλα αυτά, αγαπητή Νάνση, το παζλ των προσπαθειών που καταβάλει αυτή η Δημοτική Αρχή για να καταστήσει την ΚΟ πρωταγωνιστή, να την βάλει στον χάρτη, επειδή μιλήσαμε για χάρτες, εκεί που της πρέπει, εκεί που της αξίζει. Και επειδή μου αρέσει να κάνω κυκλωτικές τις συζητήσεις μας, κύριε Δήμαρχε, θα επανέλθω σε ένα θέμα που ήδη το έχουμε θίξει, αλλά για άλλη μια φορά. Ιπποκρατική ΚΟΣ, θρησκευτική ΚΟΣ, παραδοσιακή ΚΟΣ, σύγχρονη ΚΟΣ. Με ποια από όλες επιλέγει η Δημοτική Αρχή να προχωρήσει, να προωθήσει, να προχωρήσει και να ασχοληθεί περισσότερο? Εάν είχε στόμα και φωνή κάθε μία από αυτή την ΚΟ που είπατε πριν, θα διαμαρτυρόταν εάν έμενε στο περιθώριο. Καλή απάντηση, οφείλω να ομολογήσω. Ναι, η υποκρατική η ΚΟΣ προφανώς μπορεί να απορρευτεί και πρέπει να απορρευτεί μαζί με τη σύγχρονη ΚΟ. Η παραδοσιακή ΚΟΣ, η ΚΟΣ του πολιτισμού όμως, και αυτή έχει το δικό της μερίδιο. Είναι και αυτή ένα κομμάτι του εαυτού μας. Είναι παιδί μας. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τίποτα πίσω μας. Με όλα αυτά θα πορευτούμε. Αυτά όμως θα πρέπει αρμονικά να τα συνδέσουμε και να τους δώσουμε την σημασία και την αξία που τους πρέπει. Εάν δηλαδή κάνουμε τη σωστή αποτίμηση τι είναι το κάθε ένα από αυτά και τα τοποθετήσουμε στο σύγχρονο κόσμο, τότε μόνο θα έχουμε πετύχει. Μάλιστα. Και θα έχουμε κερδίσει το στοίχημα. Εγώ θεωρώ ότι όλα αυτά μπορούν να συνυπάρξουν. Και επανέρχομαι σε αυτό που σας είχα πει και στην αρχή της
εκπομπή σας ότι η οικός δεν είναι μόνο η οικός του Ιπποκράτη. Δεν είναι μόνο η οικός του ποδηλάτου, δεν είναι η οικός του ήλιου, δεν είναι η οικός της θάλασσας, δεν είναι η οικός των εναλλακτικών διαδρομών, της ησυχίας, της διασκέδασης. Είναι όλα μαζί. Είναι όλα. Δεν υπάρχουν πολλοί προορισμοί που να τα έχουν όλα αυτά. Και ξέρετε, αυτό που είναι το ισχυρό μας συγκριτικό πλεονέκτημα, αυτό πρέπει να το ενδυναμώσουμε. Δεν πρέπει να φοβηθούμε και να πούμε αφήστε λίγο αυτά, πιάστε λίγο αυτά. Όταν έρχεται ο επισκέπτης στην ΚΟ, είναι μετρήσιμο πλέον αυτό, λέει θέλω να τα δω όλα, μπορώ να τα δω όλα. Και εγώ ανταπαντώ, μπορώ να του δώσω την δυνατότητα να τα δει όλα. Λέω, μπορώ. Σήμερα καλά, αύριο πιο καλά, μεθαύριο καλύτερα. Όμως, εκείνο τις διαδικασίες. Αυτός είναι ο ιστορικός ρόλος της αυτοδιοίκησης κάθε φορά και θεωρώ ότι αυτός είναι ο επίκαιρος ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης και του Δήμου στην παρούσα φάση. Με εμένα στην πρώτη γραμμή μαζί με τους συνεργάτες μου και δίπλα μας και όχι πίσω μας, τους συμπολίτες μας, τους ενεργούς πολίτες. Έχω καταχραστεί το χρόνο σας, κύριε Δήμαρχε, το γνωρίζω μεν, αλλά ήταν μεγάλη χαρά και τιμή που σας είχαμε κοντά μας. Θα κλείσω με μία τελευταία ερώτηση που πάλι την έχω αντλήσει από το βήμα της ΚΟ. Αναφερθήκατε σε αδυναμίες και λάθη κατά την δική σας εκτίμηση. Τα λάθη και οι αδυναμίες ήταν της Δημοτικής Αρχής. Κατά τη δική σας εκτίμηση, ποιες θεωρείτε ότι ήταν οι αδυναμίες και τα λάθη των στελεχών σας? Δημοσιογραφική ερώτηση, αλλά δεν αντέχω να μην την υποβάλω. Ξέρετε, καταρχήν ως αξίωμα θεωρώ ότι πρέπει να παραδεχόμαστε τα λάθη μας. Συμφωνώ. Πρέπει να τα αναγνωρίζουμε. Για να βελτιωνόμαστε. Πρέπει να τα διορθώνουμε και πρέπει να γινόμαστε καλύτεροι. Ουδής κατέχει το αλάθητο. Και, εν πάση περιπτώσει, λάθη δεν κάνει μόνο όποιος δεν πράττει κάτι. Εμείς είμαστε μια δημοτική αρχή που παλεύει από την πρώτη στιγμή της ύπαρξής της στα δημοτικά πράγματα του τόπου. Και παλεύει με ένταση. Και νομίζω η κοινωνία μας το αναγνωρίζει αυτό, ότι έχουμε ανοίξει πολλά μέτωπα, έχουμε ανοίξει την βεντάλια, την δημόσια ατζέντα θα έλεγα, και συζητούμε και διεκδικούμε για πάρα πολλά. Μέσα σε όλα αυτά, σε κάποιο μπορεί να υπάρχει μια χρονική υστέρηση. Εγώ από πολλά δεν είμαι ικανοποιημένος. Σε αρκετά θεωρώ ότι έχουμε πετύχει και έχουμε πετύχει καλύτερα και σε σχέση με τους στόχους που έχουμε βάλει. Αθρηστικά θα έλεγα ότι δεν είμαι ικανοποιημένος. Και δεν είμαι ικανοποιημένος έχοντας ως αξίωμα ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Και θα πρέπει ακόμα και αυτή την πολύ δύσκολη, πρωτόγνωρα δύσκολη, ιδιαίτερη συγκυρία της πανδημίας, εμείς να πρέπει να τοποθετούμαστε εκεί που πρέπει να είμαστε, έχοντας μια κορυφαία ευθύνη αυτή την περίοδο. Ποια λάθη μπορεί να κάναμε? Η πολιτική ένταση πολλές φορές. Ξέρετε, την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε επιτροπή διαβούλευσης. Ναι, το είδαμε, το παρακολουθήσαμε. είδατε. Χαίρομαι που το παρακολουθήσατε. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Συζητήσαμε 4 από τα πιο σπουδαία θέματα που απασχολούν την κοακή κοινωνία αυτή την περίοδο. Τα θερμά, την αξιοποίηση των θερμών, μια τεράστια πρωτοπαραγωγική πηγή και τι έχουμε κάνει εκεί. Συζητήσαμε για το νέο νοσοκομείο και εκεί συζητήσαμε και για την υποστελέχωση του παλιού. Τώρα ανοίγεται ένα άλλο θέμα, αλλά μετά. Για την υποστελέχωση, βεβαίως και πρέπει να τα πούμε. Συζητήσαμε για τον αναπτυξιακό οργανισμό και την μετεξέλιξή του σε οργανισμό διαχείρισης προορισμού και τι καλείται να υπηρετήσει αυτός αυτή την περίοδο. Συζητήσαμε για την αδελφοποίηση με τον Δήμο της Λάρισσας. Ένας Δήμος όπου ο Ιπποκράτης έζησε την ύστερη ζωή του, τα τελευταία χρόνια της ζωής του, δηλαδή εκεί, φεύγοντας από την ΚΟ κάποια στιγμή, που και η Λάρισα διεκδικεί ένα κομμάτι της ιστορίας του Ιπποκράτη, που είναι καταγεγραμμένο και τεκμηριωμένο ιστορικά. Σωστά. Και λέμε πώς θα τα... Και αυτά τα 4 θέματα, ήταν και κάποια άλλα. Το 5ο θέμα, για παράδειγμα, που είχε εισηγηθεί ο Αλέκος Μαρκόγλου και έχει να κάνει με την ανάδειξη του 2022 ως έτους της μικρασιατικής καταστροφής με την ευκαιρία της συμπλήρωσης των 100 ετών. Και κράτησε 5 ολόκληρες ώρες αυτή η συζήτηση. Ήταν μια συζήτηση λοιπόν που μετά, όταν έκλεισαν τα φώτα, περισσότεροι των παρισταμένων είπαν επιτέλους συζητάμε και συζητάμε ήρεμα και συζητάμε παραγωγικά και συζητάμε αποτελεσματικά. Και εγώ ο ίδιος δεν αντιστάθηκα στον πειρασμό να πω εν μέσω εκείνης της συνεδρίασης ότι μακάρι αυτή
η σύνθεση, εν πάση περιπτώσει, εκεί απέναντι να έγραφε Δημοτικό Συμβούλιο και να μην έλεγε Επιτροπή Διαβούλευσης. Γιατί δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε δηλαδή για τα μεγάλα και τα σημαντικά με μία ομοιογένεια, με μία θετική διάθεση για τα μεγάλα προβλήματα του τόπου και γιατί πρέπει να τρώμε τις άρκες μας συνεχώς μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό με πονά. Δεν μπορώ να κατανοήσω τη στάση της αντιπολίτευσης που για μένα είναι πρωτοφανής και λυπάμαι και ζητάω και συγγνώμη από τον κοακό λαό εάν κάποιες στιγμές έχω παρασυρθεί και εγώ από αυτή την μικρόψυχη συμπεριφορά οδηγώντας μαζί τους σε μία ένταση η οποία δεν τιμά τον χώρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Γι' αυτό λάθος κάναμε, θα προσπαθήσουμε να μην επαναληφθεί, να μην παρασυρώμαστε και ζητάω και δημόσια συγγνώμη από τους συμπατριώτες μου γιατί δεν είναι στιγμές που περιποιούν τιμή για το Δημοτικό Συμβούλιο αλλά και για μένα προσωπικά κάνοντας την αυτοκριτική μου. Θα ήθελα τα πράγματα να είναι καλύτερα. Και λέω και ως παρένεση, αρχές του χρόνου είναι ακόμα λίγο γιορτές, ως παρένεση εν μέσω αυτής της εορταστικής περίοδου προς την αντιπολίτευση, τα θικάρια μέσα, να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε. Η ΚΟΣ προσφέρεται για συνεννόηση. Έχουμε την δυνατότητα να αντιπαρατεθούμε πολιτικά, διαφοροποιούμενοι ο ένας από τον άλλο σε ζήτηματα αιχμής. Αυτά που είπαν μπορεί να έρθουν και να μας πούν ότι ξέρετε, εμείς διαφωνούμε κάθετα. Τι μας λες τώρα εδώ πέρα, αλλιώς είναι τα πράγματα. Ναι, να το πούμε όμορφα, ήρεμα, με επιχειρήματα, χωρίς τρικλοποδιές. Που εν τέλει, ποιος τις πληρώνει αυτές τις τρικλοποδιές, εσείς, η κοινωνία, τα παιδιά μας, οι επόμενες γενιές, καθυστερούμε. Όχι. Γι' αυτό λέω και έχω το θάρρος να το πω ότι αν για ένα πράγμα μπορώ να πω ότι κάποια λάθη έγιναν, έχουν να κάνουν κυρίως με αυτό που ζείτε και βιώνετε και εσείς μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο με την ένταση ίσως κάποιες στιγμές. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, δεν θα σας ρωτήσω για το νοσοκομείο σήμερα, παρόλο που το είχα θέμα και ο λόγος είναι ο εξής. Θέλω να σας δεσμεύσω, αφού πρώτα σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας εδώ, για την τιμή που μας κάνατε, να έρθετε και να μας επισκεφθείτε στο στούντιο της Δημοτικής Τηλεόρασης που μας φιλοξενεί από την πλευρά της Ιεράς Μητροπόλεως Κόκκινης Σύρου. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω και να σας δεσμεύσω δημόσια για μία άλλη συνάντηση με θέματα όπως το νοσοκομείο και άλλα θέματα που άπτονται της κοακής κοινωνίας και μας καίνε. Καταρχήν να πω ότι δεν είναι χαρά μου. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Και ξέρετε, η πανδημία λίγο μας στέρισε την ευκαιρία να επικοινωνούμε με τους συνδημότες μας με αυτόν τον τρόπο. Έτσι κι αλλιώς εγώ είμαι στη διάθεση οποιαδήποτε στιγμή. Θεωρώ όμως ότι η εκπομπή σας προσφέρει ένα βήμα διαλόγου, ένα βήμα επικοινωνίας με τους συνδημότες μας, που προφανώς εγώ θα το εκμεταλλευτώ στο βαθμό που εσείς εκτιμάτε ότι μπορώ να φανώ χρήσιμος και θα είμαι εδώ. Θα έλεγα τα ζητήματα είναι πολλά και είναι τεράστια και συνεχώς δημιουργούνται και νέα. Άλλα επιλύονται και άλλα αναφύονται. Αυτό σημαίνει ότι το ζήτημα του νοσοκομείου, για παράδειγμα, που θέσατε, και αυτό με πονάει και με πονάει βαθύτατα. Αυτή η εικόνα του νοσοκομείου με πονάει ως ΚΟ πρώτα απ' όλα και μετά ως δήμαρχο. Και μπορεί να μην είναι μία υπόθεση που ανήκει στην σφαίρα των αρμοδιοτήτων της τοπικής αυτοδιοίκησης, η υγεία, δυστυχώς, κατά το Σύνταγμα, δυστυχώς, ναι, ως συνέχεια όλων αυτών που είπα πριν, ότι αυτά θα έπρεπε να περάσουν σε έναν βαθμό στην τοπική αυτοδιοίκηση. Στο εξωτερικό έχουν περάσει. Με έναν άλλο τρόπο βέβαια, αλλά έχουν περάσει. Εάν είχαν περάσει, είναι σίγουρο ότι τα πράγματα θα ήταν καλύτερα. Εγώ είμαι απόλυτα σίγουρος γι' αυτό. Αλλά σήμερα, αξιολογώντας τα και αποτιμώντας τα αυτά, κανείς δεν μπορεί να είναι υπερήφανος για αυτό που συμβαίνει στο νοσοκομείο μας. Κανείς δεν μπορεί να είναι υπερήφανος. Και εγώ θα μπω στον πειρασμό να πω, όχι το νησί του Ιπποκράτη. Τι θα πει είμαστε το νησί του Ιπποκράτη? Είμαστε το νησί του Ιπποκράτη ιστορικά, να το αποτιμήσουμε. Είμαστε ένα νησί 35.000 ψυχών, όχι κατοικών, ψυχών. Ναι. Που το καλοκαίρι είναι 100.000 οι ψυχές για 7 μήνες, γιατί είναι και επισκέπτες. Την ίδια ψυχή έχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, αυτοί που μας επέλεξαν, για παράδειγμα, να έρθουν εδώ, θέλουν να ζήσουν, εφόσον απευκταία θα πρέπει να επισκεφθούν το νοσοκομείο, να ξέρουν ότι αξιοπρεπώς θα τύχουν μιας αντιμετώπισης από ένα προσωπικό που υπάρχει εκεί να τους υποδεχθεί. Εδώ λοιπόν
βλέπουμε ότι δυστυχώς υπάρχει ένα τεράστιο έλλειμμα. Και προφανώς εμείς ως τοπική αυτοδιοίκηση πιέζουμε με κάθε τρόπο στο βαθμό που μπορούμε εμείς να παρέμβουμε. Θέλω να σας πω και να κλείσουμε έτσι, δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να πείτε, ότι ως Δημοτική Αρχή, από την πρώτη στιγμή της ανάληψης των καθηκόντων μας το 2019, εκμεταλλευτήκαμε ένα θεσμικό πλαίσιο το οποίο υπήρχε και την προηγούμενη περίοδο, ενώ θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί, αφέθηκε στο περιθώριο και είχε να κάνει με την δυνατότητα που μπορεί να έχει η τοπική αυτοδιοίκηση να υποστηρίξει την σύντηση και την διαμονή των επικουρικών γιατρών. Μάλιστα. Για να μπορέσει να κάνει περισσότερο εκτική αυτή την θέση στους γιατρούς που αποφάσιζαν ή ήθελαν να αποφασίσουν να έρθουν στο νησί. Και αυτή την απόφαση την προεκτείναμε βάζοντας μέσα στο παιχνίδι και τους γιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό. Δηλαδή, επικουρικοί γιατροί, νοσηλευτικό προσωπικό, αυτή τη στιγμή έχουν τη δυνατότητα να χρηματοδοτηθούν με 450 ευρώ μηνιαίως από τον Δήμο της Σκό και χρηματοδοτείται ένας αριθμός από αυτούς και κυρίως αυτό είναι κίνητρο προς το νοσοκομείο τους, ώστε κάθε θέση νέα που προκυρήσει να πει ότι ξέρετε, είναι και ένας Δήμος της Σκό που δίνει 450 ευρώ. Μικρό το ποσό, μέχρι εκεί μπορούμε, είναι ένα νίκη. Αλλά 450 είναι ευρώ είναι 450 ευρώ. Ένα αξιοπρόσεκτο ποσό. Εμείς λοιπόν ως τοπική αυτοδιοίκηση, γι' αυτό οφείλω να το πω, γιατί ξέρετε την προηγούμενη περίοδο αυτό έμεινε στο περιθώριο, ενώ μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Εμείς λοιπόν ως Δημοτική Αρχή αυτό το προτάξαμε και είπαμε αυτό που μπορούμε θα το κάνουμε και θα το κάνουμε και με ένταση και είμαστε από τους ελάχιστους Δήμους σε όλη την Ελλάδα που πήρε αυτή την απόφαση και είπε όχι, θα κάνω 2 λιγότερα πεζοδρόμια, αλλά δεν θα στερήσω ούτε μία ζωή που μπορώ να στερήσω από τους συμπατριώτες μου. Θα δώσω το δικαίωμα στον γιατρό να μπορέσει αξιοπρεπώς, όπως μπορεί, εν πάση περιπτώσει, υπό αυτές τις αντίξωες συνθήκες, να παρίσταται στο νοσοκομείο σε μια οποιαδήποτε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, αντιμετωπίζοντας περιστατικά των συμπατριωτών μου. Αυτή είναι μια γενναία πολιτική πράξη που έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβανόμαστε τους συμπατριώτες μας και πώς αντιλαμβανόμαστε την θεσμική μας ευθύνη σε μία περίοδο που θα πρέπει να στεκόμαστε με πάρα πολύ σεβασμό απέναντι σε όλους τους συμπατριώτες οι οποίοι βάλλονται πανταχώδων και η πανδημία βρίσκεται απέναντι ακόμα. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ κοντά μας, που τα είπαμε και μας κάνατε έστω και στη δεύτερη εκπομπή το ποδαρικό. Να είστε καλά, γερός, δυνατός και πάντα έτσι επικοδομητικός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καταχραστήκαμε τον χρόνο σας σήμερα, αλλά πιστέψτε με, άξιζε τον κόπο. Να είστε καλά, καλό βράδυ, γεια σας και χαρά σας.